Λοιπόν, Μάκης, πάμε να σας δείχνω ένα πολύ γαμάτο εργαλείο το οποίο κάνει αντιγραφή διάφορες σελίδες. Πάμε λίγο να το εκτελέσουμε. Αυτό εδώ το έχω αναβασμένο σε ένα δικό μου σερβερ, ο οποίος είναι ένας Ubuntu, και θα πάμε να χρησιμοποιήσουμε τη σελίδα του Facebook με την επιλογή 1. Βλέπουμε πάνω αριστερά. Να εκτελέσουμε πρώτα το πρόγραμμα. Λοιπόν, επιλέγουμε το 01, που είναι το Facebook. Επιλέγουμε το 02, βασικά θα δείξω πρώτα την κλασική σελίδα, 01 Cloudflare. Περιμένουμε τώρα να μας κάνει generate το link, το οποίο φυσικά υποστηρίζει SSL HTTPS. Εδώ επιλέγουμε no. Τώρα επειδή δεν μας αφήνει να κάνω copy το URL, είναι τεράστιο, οπότε θα το κάνω ένα screenshot. Θα πάω στο translate, θα φορτώσω την εικόνα, η οποία θα αναγνωρίσει το κείμενο και θα με αφήσει να το αντιγράψω. Για να σιγουρευτώ ότι είναι clickable, γιατί καμιά φορά το κείμενο το παίρνει λάθος. Όπως βλέπουμε εδώ έχει βάλει ένα κενό. Αν το στείλουμε, είναι ok. Που το στέλνω στον εαυτό μου, αν το κάνω click, θα δούμε ότι δεν δουλεύει. Άρα το κάνουμε πάλι paste και βλέπουμε ότι εδώ έχει βάλει ένα κενό. Το σβήνουμε το κενό, το στέλνουμε και τώρα πλέον, αν το στείλουμε στο θύμα τέλος πάντων και το κλικάρει, όπως βλέπουμε το domain είναι ό,τι να είναι. Byte, λέει, Elvis κτλ. Αλλά όταν το πατήσει θα τον ανοίξει μια σελίδα Facebook, που είναι ακριβώς ίδια όπως το Facebook. Αν πάμε από την πλευρά του server, θα δούμε ότι έχει λογκάρει την IP, που είναι η δικιά μου. Εδώ θα βάλουμε ένα email θύμα @gmail.com και θα βάλουμε το 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τώρα αν πατήσω login, βασικά ό,τι password, ό,τι email και password να βάλω θα δουλέψει. Και αυτό συμβαίνει γιατί το request δεν πάει στο κανονικό Facebook, πάει στο δικό μου server, στη δικιά μου σελίδα. Οπότε αν πατήσω login, θα με κάνει redirect στο facebook.com, αλλά από την άλλη θα δω τι email έβαλε και τι password. Σε περίπτωση που δεν θέλουμε να συμβεί αυτό το πράγμα, δηλαδή εάν πάει κάποιος και βάλει ένα email, το email του και το password, και σε περίπτωση που το βάλει λάθος, υπάρχει μια άλλη μέθοδος, όπου στην ουσία είναι άλλο προγραμματάκι για το οποίο θα κάνω βίντεο. Όποιος άμα θέλεις να το δεις αυτό το βίντεο, κάναμε follow ή στείλε με μήνυμα, οτιδήποτε, έτσι και θα το κάνω το δεύτερο βίντεο. Στην άλλη περίπτωση, εάν στείλω το άλλο το link στο θύμα και το κάνει click και πάει βάλει ένα λανθασμένο password, η διαφορά που έχει το άλλο το πρόγραμμα με αυτό που δείχνω τώρα είναι ότι το request θα πάει στον κανονικό server του Facebook, είτε είναι Facebook, είτε είναι Gmail, είτε είναι οτιδήποτε. Οπότε αν βάλει λάθος password θα στείλει request στον κανονικό server και θα επιστρέψει πίσω λανθασμένο. Δηλαδή θα βγάλει στο χρήστη ότι κοίταξε φίλε, έβαλες λάθος password, βάλε το σωστό. Οπότε δεν μπορεί να βάλει λάθος password. Αν και οι περισσότεροι τα password τα ξεχνάνε, δεν τα θυμούνται. Οπότε με το που βάλει ο user το σωστό password θα τον κάνει login, αλλά τι θα συμβεί? Επειδή τώρα έχουν βάλει καινούργια security, θα σταλεί ένα SMS στο κινητό του ιδιοκτήτη του account. Πράγμα που σημαίνει ότι αυτό το password, αυτό το κωδικό που έχει σταλεί με SMS, τον έχει μόνο εκείνος. Αλλά σε περίπτωση που τον βάλει, γιατί όντως θα του στείλει αυτό το SMS, γιατί όπως είπα προηγουμένως, το request στέλνεται στον server του Facebook, οπότε θα στείλει το Facebook το κωδικό στο κινητό του θύματος. Μόλις το βάλει αυτό εδώ, το OTP, το one time password, θα τον κάνει login, αλλά συγχρόνως από την άλλη εμείς, από την πλευρά του server, θα δούμε ένα session, ένα cookie. Δηλαδή στην ουσία το πρόγραμμα κλέβει το session, κλέβει το cookie του user. Οπότε εγώ με αυτό το cookie και χωρίς password μπορώ σε έναν Google, σε έναν Firefox, αυτό το cookie να το εισάγω και χωρίς password, άμα εισάγω αυτό το cookie θα με βάλει στο account του user και δεν θα του έρθει καμία ειδοποίηση ότι μπήκε μια άλλη συσκευή, ξέρω εγώ, και τα λοιπά, δεν θα βγάλει security πράγματα. Τώρα αυτό το βίντεο το δεύτερο θα το κάνω κάποια στιγμή όταν έχω χρόνο. Πάω να δούμε και τις άλλες σελίδες.
Γι' αυτό προσοχή όποιος λαμβάνει email που λέει κάνε κλικ εδώ, κάνε login κτλ. Είναι η μέθοδος phishing. Λοιπόν, πάμε να δούμε το PayPal. 06, την κάνω ψώνια γιατί ο Σπαγιανάκης βγαίνει και λέει, ξέρω εγώ παιδιά, προσοχή στο phishing και στο έτσι και επικίνδυνα, μην κάνετε κλικ. Δεν δείχνει όμως το πώς, το τι βλέπει ο user, το τι βλέπει δηλαδή και πρέπει να δείξει, να κάνει ένα demonstration όπως κάνω και εγώ, πώς είναι η πλευρά του χακερά και πώς είναι η πλευρά του θύματος. Για να ξέρει ο κόσμος το τι συμβαίνει. Κάνουμε πάλι copy το κόλπο. Το PayPal φυσικά δεν υπάρχει περίπτωση και το username και το password να έχει. Δεν θα... Δηλαδή τώρα σε κάποιον άμα δώσω email και password του PayPal δεν θα τον κάνει login, θα βγάλει security και ιστορίες. Αλλά υπάρχουν πολλοί τρόποι να τα κάνεις, να παρακάψεις τα πάντα. Τώρα αυτά είναι τα απλά που δείχνω. Λοιπόν, paste, όπως βλέπουμε έβαλε κενά. Τώρα είναι πλέον clickable. Έχει φορτώσει κανονικά η σελίδα του PayPal. Έχουμε λογκάρει το τέτοιο. Λοιπόν, paypal.com θα βάλω, xom και password θα βάλω 0000999977. Login, θέλει παπάκι. Okay. PayPal θα βάλω, παπάκι gmail.com, login. Θα με κάνει redirect στο κανονικό το τέτοιο. Αλλά απ' την άλλη, η πλευρά του χακερά έχει συμβεί αυτό. Account password. Το URL όπως βλέπω είναι ό,τι να είναι. Δηλαδή αν κάνω πίσω, δες τώρα URL. Είναι δυνατόν κάποιος τώρα να μην δει εδώ πάνω τι URL έχει. Και πρόσεξε, επιστηρίζει και HTTPS, έτσι, SSL. Αλλά όπως προανέφερα, υπάρχει τρόπος και να κρύψεις και το URL, υπάρχει τρόπος και να παρακάμψεις και το OTP, υπάρχουν πολλοί τρόποι να την πατήσει κάποιος. Αυτά για την ώρα. Άμα θέλεις, στείλε με βίντεο, στείλε με μήνυμα για να σου στείλω και το δεύτερο βίντεο. Αν θυμηθώ θα το ποστάρω.